Καλησπέρα και να καλωσορίσουμε. Έχουμε εδώ μαζί μας την Ιωάννα, μία από τις κοπέλες που εργαζόμαστε αρκετό καιρό μαζί και θα ήθελε να μοιραστεί με εσάς την εμπειρία της από όλη αυτή την εργασία που έχουμε κάνει σε όλο το χρόνο που έχουμε διανύσει μαζί εργαζόμενοι. Καλησπέρα Ιωάννα, καταρχάς. Καλησπέρα Καλλιόπη, καλησπέρα σε όλες. Χαίρομαι που είσαι εδώ και θα ήθελα να μας πεις λίγο σε ποια φάση βρίσκεσαι τώρα, πού σε βρίσκουμε. Λοιπόν, τώρα με βρίσκεται ένα μήνα πριν το τοκετό, Μμμ. αλλά για να φτάσω μέχρι εδώ πέρα έχουν περάσει 2 χρόνια. Και Μμμ. 2 χρόνια που συνεργαστήκαμε με την Καλλιόπη. Στην αρχή ήμουνα σε ομάδα και ξεκινήσαμε. Αυτό που ξεχώρισα εγώ είναι ότι όταν πρωτοξεκίνησα δεν ήξερα καθόλου το πώς δουλεύει το αναπαραγωγικό σύστημα, ποιοι είναι οι φάσεις του κύκλου της περίοδου, πώς ξεκινάει η περίοδος, από ποια μέρα κτλ. Δεν ήξερα τίποτα γι' αυτά, δυστυχώς, γιατί δεν μας τα μαθαίνουν στο σχολείο και στο πανεπιστήμιο αυτά. Οπότε με βοήθησε πάρα πολύ να μάθω λίγο τον εαυτό μου και όλο αυτό το γυναικολογικό σύστημα που διαθέτουμε από τη γέννησή μας. Και γιατί ήταν αυτό τόσο σημαντικό για σένα, Ιωάννα, ώστε να καταφέρεις να μείνεις έγκυος τελικά? Γιατί θέλω να ξέρω πώς δουλεύει, ποιες είναι οι φάσεις και τα παράθυρα γονιμότητας, έτσι ώστε να μπορώ να προσπαθήσω εκείνες τις μέρες για να μπορέσω να συλλάβω, που μέχρι Μμμ. πριν δεν το ήξερα. Και αυτό το εργαλείο που με βοήθησε εμένα πάρα πολύ, γιατί κατέγραφα όλες αυτές τις φάσεις του κύκλου και Μμμ. μπορούσα μέσα, είναι το chart. Και μέσω του Πρακτικά μπορείς chart, λίγο να εξηγήσεις το τσάρ, γιατί πολλοί που θα μας ακούνε δεν γνωρίζουν ακριβώς τι συμβαίνει, τι είναι. είναι ένα chart το οποίο αρχίζεις να το συμπληρώνεις με την πρώτη φορά που βλέπεις αίμα και σου έρχεται η περίοδος και καταγράφεις, μετράς τις θερμοκρασίες του κόλπου και μετράς και τα υγρά του κόλπου και τα απεικονίζεις αυτά τα δύο στοιχεία πάνω στο chart. Την Και με τραχυϊκή βάση βλένη εννοείς. τη βλένη, ναι, συγγνώμη, ναι, τα υγρά, ναι, τη βλένη του κόλπου. Και με βάση αυτά τα δύο στοιχεία που είναι πολύ σημαντικά, μπορείς να δεις πότε υπάρχει ένα πικ, που αυτό το πικ ουσιαστικά είναι πότε είσαι high, είσαι πολύ γόνιμη, και ποιο είναι και το παράθυρο γονιμότητας, που δηλαδή μπορείς να έρθεις σε επαφή και μεγαλώνουν οι πιθανότητες να μείνεις έγκυος και να συλλάβεις εκείνη την περίοδο. Εσύ τελικά, Ιωάννα, κατάφερες να μείνεις με φυσικό τρόπο Με έγκυος? φυσικό τρόπο. Στην αρχή βέβαια με δυσκόλεψε λίγο το τσάρτ μέχρι να το βρούμε Καλλιόπη, αλλά όταν το βρήκαμε ήμουνα πολύ πιο ήρεμη και το ακολούθησα. Εντάξει, εγώ παράλληλα, επειδή με βοήθησε, έκανα και κάποια τεστ ορυξίας και Μμμ. έβλεπα ότι συνέβηταν με το αποτέλεσμα του τσάρτ. Οπότε μέσω αυτού του συνδυασμού εγώ Μμμ. κατάφερα να εντοπίσω τις γόνιμες μέρες Μμμ. και να συλλάβω. Να διευκρινίσουμε βέβαια Ναι, κάτι. Λες ότι δουλεύουμε 2 χρόνια μαζί. Δεν είναι 2 χρόνια, είναι 1,5 χρόνος. ναι, Να εντάξει. διευκρινίσω. Είναι πιο σύντομο. Μετά από πόσο καιρό κατάφερες να μείνεις έγκυος επιτυχώς, αφού το αρχίσαμε να εργαζόμαστε, και εγώ θα ήθελα να το διευκρινίσω καλύτερα, αφότου άρχισες συστηματικά να εργάζεσαι. Γιατί περάσαμε από διάφορα κύματα, Ναι, αν ναι, περάσαμε από θυμάσαι. διάφορες μέχρι να το αποδεχτώ, η αλήθεια είναι. Οκ. Νομίζω, αν ξεκινήσαμε τη συνεργασία τον Νοέμβριο, Το 22. ναι, του 22, έμεινα, δεν πειράζει, θα το πω, δεν είναι πολύ συχνό. Έμεινα για πρώτη φορά τον Αύγουστο, εντάξει, δεν προχώρησε η εγκυμοσύνη, και μετά έμεινα πολύ σύντομα τον Νοέμβριο του 23. Πάρα Ναι. πολύ ωραία. Οπότε ήταν ουσιαστικά 1 χρόνο μετά, είχες μια επιτυχημένη, τέλος πάντων, Ναι, προσπάθεια. ναι. Αλλά Που θα αν δεν ήθελα να... γνώριζα, Καλλιόπη μου, η αλήθεια είναι το κύκλο μου και δεν μπορούσα να τον ερμηνεύσω, δεν ξέρω πόσο σύντομα θα ερχόταν αυτό. Για ποιο λόγο μπορείς να μοιραστείς χωρίς να μπεις σε λεπτομέρειες? Υπήρχε ένα τεχνικό θέμα, έτσι. Δεν θυμάμαι. Το τεχνικό θέμα είναι ότι έχετε μια μεγάλη απόσταση με το σύζυγο. Δεν Ναι, μένετε εμείς είχαμε μαζί. μεγάλη απόσταση και δεν μπορούσαμε να Ακριβώς. βρεθούμε έτσι και από κοντά όλες τις μέρες του μήνα, αλλά είχαμε και αυτό το εμπόδιο.
αλλά δεν πειράζει, τα καταφέραμε. Με Εγώ θέλω λίγο να μας υπομονή. διευκρινίσεις, Ιωάννα, γιατί αυτό είναι το πολύ ενδιαφέρον επίσης. Πόσο καιρό προσπαθούσες πριν αρχίσουμε την εργασία μαζί? Γιατί εκεί φαίνεται κιόλας Ναι, όταν κάποιος δεν ζει μαζί με το σύζυγο ή αν δεν ξέρει τις γόνιες μέρες, εκεί φαίνεται ναι. πραγματικά ότι μπορεί να Θα, δυσκολέψει ένα θα σου ζευγάρι. πω, Καλλιόπη, όπως θυμάσαι, εγώ δεν το είχα πολύ στο μυαλό μου το να μείνω έγκυος και να αποκτήσω ένα παιδάκι. Μμ. Οπότε δεν ήταν πολύ, ήταν πολύ τυχαίες οι επαφές, Μμμ. γιατί δεν το είχα και εγώ στο μυαλό μου, αλλά όταν συνειδητοποίησα ότι το θέλω, εκεί αποφάσισα ότι θέλω και να ενημερωθώ για να μπορέσω να το πετύχω πολύ πιο γρήγορα και να έρθει αυτό το αποτέλεσμα που ήθελα. Οπότε Μάλιστα. δεν ήταν πολύ καιρό, ήταν τυχαίες οι επαφές. Άμα έρθει, θα έρθει, αλλά όσο το Αλλά πόσος καιρός ήταν σκεφτόμασταν, πάνω κάτω τέλος δεν πάντων που... νομίζω ότι ήταν παραπάνω από 4-5 μήνες. Α, πριν Ναι, αρχίσουμε εμείς. αλλά πολύ υποσυνείδητα. Οκ. Αλλά όταν αποφασίσαμε ότι το θέλουμε και οι δύο, ε, αποφάσισα και εγώ να ενημερωθώ λίγο παραπάνω. Κωστιάνα, τι σε βοήθησε, τι είπες κάτι έτσι, ένα σημείο κλειδί πραγματικά, τι σε βοήθησε να το αποφασίσεις όπως λες? Ήτανε μόνο οι Νομίζω. γνώσεις του τσάρτ για να ξέρεις τον κύκλο σου ή υπήρχαν και άλλα πράγματα που εργαστήκαμε στην πορεία και σε βοήθησαν να Όχι, ξεκαθαρίσεις? εργαστήκαμε και με το μασάζ, Μμμ. που με βοήθησε πάρα πολύ. Με ανακούφιζε βασικά πολύ. Και κάναμε και άλλες πρακτικές. Τώρα δεν θυμάμαι ονομαστικά ποιες ήταν αυτές, που και ψυχολογικά έτσι με ανέβαζαν και με βοηθούσαν και πνευματικά και τις έκανα μετά και στο σπίτι, οπότε μπορούσα και ήθελα να πάρω μια υποστήριξη πνευματική και ψυχική. Αναφέρεσαι στο Dream Birth προφανώς. Σας Ναι, στήσεις πολύ του με Dream βοηθάει το Birth. τριμμένο. Μπορείς να μου πεις, γιατί εμείς δουλεύουμε μαζί και στη διάρκεια της εγκυμοσύνης σου, έτσι δεν είναι, και δουλεύουμε κατεξοχήν και μόνο, αποκλειστικά πλέον με το Dream Birth. Τι είναι η βοήθεια που έχεις πάρει από αυτή τη μέθοδο και αν μπορείς με δικά σου λόγια να την περιγράψεις σε κοπέλες που δεν έχουν ξανακούσει, γιατί είναι κάτι που δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Η αλήθεια όχι, δεν υπάρχει στην Ελλάδα αυτό. Μπορώ να σου πω, Καλλιόπη μου, εμένα πώς με βοήθησε. Εμένα με βοήθησε πάρα πολύ πνευματικά, να συγκεντρώνομαι σε πράγματα που μου αρέσουνε, που θέλω να ηρεμήσω, να βγάλω από πάνω μου έννοιες, προβλήματα, να μαζέψω ενέργεια, ενεργειακά με βοήθησε πάρα πολύ στα επίπεδα της ενέργειας, να χαλαρώσω και σωματικά και πνευματικά. Εγώ αυτά τα δύο πράγματα ξεχώρισα. Μάλιστα. Και στη διάρκεια της εγκυμοσύνης υπήρξε κάτι διαφορετικό, κάτι επιπρόσθετο? Νομίζω ότι όταν κάναμε το μάθημα, μετά εμένα με βοηθούσε πάρα πολύ, ανέβαινε η ψυχολογία μου και κάνοντας κάποιες από αυτές τις ασκήσεις και τις πρακτικές που κάναμε κατά τη διάρκεια του μαθήματος, μετά μπορούσα την ώρα που χρειαζόμουν να τις επικαλεστώ και να τις κάνω. Οπότε δηλαδή ήθελα βοήθεια, έκανα μία από αυτές τις ασκήσεις, διάλεξα εγώ ποιες θέλω να κρατήσω και με βοηθούσαν και τις έκανα κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Πολύ ωραία. Και θέλω να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση. Πώς αισθάνεσαι σε σχέση με την επαφή σου με το μωρό? Με το μωρό πριν να έρθει στον κόσμο, με το μωρό στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Γιατί αυτό ίσως είναι μια ενδιαφέρουσα εμπειρία να τη μοιραστείς. Ναι, είναι, γιατί όταν δουλεύαμε με την άσκηση του κήπου, που εκεί πέρα φανταζόμουν τον περιβάλλοντα χώρο μαζί με το μωρό που έχω στην κοιλιά μου, που πήγαινε και ερχότανε μέχρι να έρθει και να κάτσει σε αυτόν τον κήπο, νομίζω ότι έβλεπα καθαρά και το πρόσωπό του και πώς θα είναι το μωρό. Οπότε είχαμε μια σύνδεση από την αρχή με την κοιλιά, ακόμα και πριν μεγαλώσει τώρα και φτάσει στον 8ο μήνα. Και περιμένω αυτά που έβλεπα όταν έμπαινα στον κήπο με το μωρό, να δω ένα μωράκι που θα ταιριάζει με αυτό που έχω φανταστεί. Και έχω να πω και κάτι τελευταίο. Ναι. Εγώ πάντα το μωρό το φανταζόμουν αγόρι για κάποιο λόγο.
Μμμ. Όταν έκανα την εξέταση, επαληθεύτηκε ότι είναι αγόρι. Εννοείς ότι όταν έκανες Το ασκήσεις του φύλλο, Dream ναι. Birth, έβλεπες Ναι, το ναι, ναι, φύλλο ναι, ότι είναι όταν έκανα αγόρι. την άσκηση. Μμ. Και τώρα επειδή έχω δημιουργήσει μία έτσι προσωπικότητα, νομίζω ότι θα είναι πολύ κοντά στο πραγματικό μωρό. Να πούμε ότι σε σχέση με το φύλλο δεν είσαι η μόνη που δεν έχεις πέσει έξω. Για την ώρα καμία από τις κοπέλες με τις οποίες έχω εργαστεί, όταν βλέπουν το φύλλο του εμβρίου, του μωρού, πριν ακόμα τη σύλληψη, αλλά μετά τη σύλληψη, είναι πάντα αυτό το οποίο δείχνουν και οι πρώτοι υπέροχοι. Και αυτό το οποίο γεννιέται. Και δεν είναι, θεωρώ ότι δεν είναι μια σύμπτωση, γιατί χρησιμοποιείς τη λέξη φαντασία, αλλά τελικά Ναι. εδώ μπαίνουν πολλά ερωτηματικά. Ποιο είναι το όριο της φαντασίας και ποιο είναι το όριο τελικά της πραγματικότητας. Δεν ξέρω αν θες εσύ να προσθέσεις κάτι, Ιωάννα, μετά από την όλη σου εμπειρία που ναι, είναι 1,5 ακριβώς χρόνος ουσιαστικά. Ναι. Όλη αυτή την περιπέτεια κιόλας μπορούμε να την πούμε, όλη αυτή την εμπειρία θα τη συνέστηνες σε μια κοπέλα που θέλει να προσπαθήσει? Ναι, θα τη συνέστηνα σε μια κοπέλα βεβαίως και θα την ξανά έκανα, να σου πω Καλλιόπη, για το δεύτερο παιδί. Αλλά δεν τη χρειάζεσαι ολόκληρη πλέον, έχεις ήδη πάρα πολλά εργαλεία. Δεν τη χρειάζομαι, αλλά μπορώ να πω ότι ακόμα τώρα και στο τελευταίο έτσι μήνα με βοηθάει πολύ και σωματικά. Λίγο εξήγησε το αυτό παραπάνω. Ναι, να βγάλω λίγο αυτό το βάρος, το σωματικό. Λίγο να χαλαρώσει η λεκάνη, λίγο η σπόνδυλη. Να είμαι έτσι λίγο πιο έτοιμη. Πιο έτοιμη για τον τοκετό. Ναι. Έτσι είναι και μια προετοιμασία για τον τοκετό. Και να πούμε βέβαια ότι υπάρχουν μετά ασκησούλες και για την πρώτη περίοδο της λοχείας, έτσι. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Ιωάννα, για το μοίρασμα, για το πώς τα πες αναλυτικά και το πόσο ένιωσες και άνετα να εκθέσεις κάποια πράγματα προσωπικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή λευτεριά εύχομαι. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, Καλλιόπη. Να είσαι καλά και θα τα πούμε σύντομα. Έγινε, σε ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά. Γεια σου.